Το Shop θα μπορούσε να είναι από τα πιο GTA business του GTA Online και θα μπορούσε να συνδυαστεί με το Warehouse και το Salvat Yard στο καινούριο GTA 6. Αλλά η αλήθεια είναι ότι είναι από τα δευτερεύοντα business του παιχνιδιού και ειδικά αν είσαι νέος παίχτης θα το αγοράσεις μόνο σε εβδομάδα που θα είναι σε έκπτωση μαζί με τα upgrade και τα modification. Αλλά πρώτα για να αγοράσεις το Autoshop θα πρέπει να έχεις κάνει εγγραφή στο LS Car Meet και αφού πληρώσεις 50 χιλιάρικα για να αγοράσεις τη συνδρομή να γίνεις member του LS Car Meet όπου θα ξεκλειδώσει και τα HSW upgrades για κάποια οχήματα. Μετά θα μπορέσεις να αγοράσεις και το Autoshop από το Maze App. Οι καλύτερες τοποθεσίες είναι το Strawberry δίπλα στο Cargos και το Mission Row κοντά στο Garment Factory. Οπότε θα σε βολέψουν αν έχεις αυτά τα business και μετά έχεις λεφτά μόνο για να αγοράσεις το Autoshop. Ενώ δεν σου περισσεύουν να αγοράσεις το Personal Quarter για να σπονάρεις κατευθείαν σε ένα από τα διπλανά business και μετά πηγαίνεις δίπλα στο Autoshop. Αλλά αν έχεις τα λεφτά, η καλύτερη τοποθεσία είναι το πιο ακριβό, το Barton, που βρίσκεται κεντρικά στο χάρτη και βολεύει στις περισσότερες περιπτώσεις, που ισχύει για όλα τα business του GTA Online. Αν θες να αλλάξεις τοποθεσία, μπορείς να τα αλλάξεις την παλιά με μια καινούρια, πληρώνοντας μια μικρή διαφορά. Να έχεις και αυτό στο νου σου για εβδομάδες με έκπτωση. Και πάμε στα upgrade και τα modification, που τα τρία πρώτα είναι θετικά. Αν θες να κάνεις, το staff είναι 2 υπάλληλοι που θα οδηγάνε αυτή τα αυτοκίνητα στα client jobs, αν να τα οδηγάς εσύ. Στα extras είναι το personal quarter για να σπονάρεις. Και car lift είναι το αναβατόριο, που μπορείς να αγοράσεις το δεύτερο, ενώ το πρώτο θα υπάρχει ήδη στο Autoshop όταν το αγοράσεις. Αν αγοράσεις το δεύτερο car lift, θα έχει νόημα να αγοράσεις και το δεύτερο άτομο από το staff. Ενώ τέλος, κάτω-κάτω είναι το membership, αυτό που έχεις αγοράσει από το LS Car Meet δηλαδή. Το Autoshop έχει garage για 10 αυτοκίνητα και εδώ μπορείς να του κάνεις όλα τα upgrade, εκτός από τα HSW, τα Drift Tuning και τα Humanitech upgrades. Ενώ σε όλα τα upgrade που κάνεις εδώ θα έχεις 5% έκπτωση, συν ότι τα κλασικά χρώματα θα είναι όλα δωρεάν και μπορείς να τα αλλάξεις τζάμπα. Ενώ ξεκλειδώνει και κάποια upgrade που αλλιώς θα ήταν κλειδωμένα λόγω χαμηλού level ή δεν έχεις κάνει κάποια που ζητάει το παιχνίδι. Έχεις και τραπεζάκι για snack που θα τα χρειαστεί σίγουρα αν κάνεις τα Autoshop contract. Ενώ πάνω θα υπάρχουν δύο πίνακες. Ο ένας που είναι τα αυτοκίνητα για το Exotic Export και ο άλλος πίνακας για τα Autoshop contract που είναι 8 mini heist για τα οποία έχω φτιάξει 2 βίντεο επειδή είναι πάρα πολύ μεγάλα. Στο πρώτο βίντεο τα πιο εύκολα contract του Autoshop θα δεις ότι μπορείς να σκιπάρεις κάποια prep. Ενώ στο δεύτερο βίντεο είναι τα 4 πιο δύσκολα, μαζί με το Union Depository που είναι αυτό που βγάζει τα πιο πολλά χρήματα. Στο τέλος του βίντεο θα σου δείξω πώς να κάνεις και το Union Depository, το μόνο που δίνει καλά λεφτά. Τα Autoshop Contract αποτελούνται από 2 prep και ένα finale και είναι από τα πιο δύσκολα mission του παιχνιδιού. Ενώ δεν δίνουν και πάρα πολλά λεφτά τα περισσότερα. Αλλά την πρώτη φορά που θα τα κάνεις θα πάρεις 75 χιλιάρικα bonus. Οπότε αν θες να δεις tips και πώς να τα κάνεις, τι σε περιμένει, δες τα βιντεάκια που είναι χωρισμένα σε κεφάλαια για να βρεις κατευθείαν αυτό που θέλεις. Τα contract αλλάζουν στον πίνακα κάθε 48 λεπτά, αλλά μπορείς να τα σκιπάρεις, ώστε να σου εμφανιστεί το Union Depository. Για να το κάνεις αυτό, ξεκινάς ένα οποιοδήποτε contract και μετά κάνεις quit από τον πίνακα για να βγεις. Μετά βγαίνεις έξω από το Autoshop, παίρνεις τηλέφωνο της Ensanda και ακυρώνεις το contract. Όταν πας στον πίνακα θα έχει εμφανιστεί κάποιο άλλο contract που ελπίζει να είναι το Union Depository ένα από αυτά. Πιο παλιά υπήρχε μια μέθοδος που ξεκινούσε στο contract που δεν ήθελες, έβγαινες έξω και μόλις έπαιρνε η Ensanda τηλέφωνο, άλλαζε lobby. Αυτό νομίζω ότι το έχουν κάνει dispatch, δεν λειτουργεί πλέον, αλλά αν κάποιος ξέρει περισσότερα μπορεί να το πει στα σχόλια. Εμένα πάντως δεν μου έβγαινε έτσι. Κύρωνα το heist με αυτόν τον τρόπο που σου είπα πριν λίγο. Πάμε δούμε όμως και τι άλλους τρόπους υπάρχουν για να βγάλεις λεφτά στο Autoshop. Με το Exotic Export, όταν θα είσαι στο Free Mode, θα βλέπεις στο χάρτη μια μπλε κουκίδα που είναι πιθανό να είναι κάποιο αυτοκίνητο που θα πρέπει να οδηγήσεις στο dock για να πάρεις 20 χιλιάρικα. Ενώ κάθε πραγματική μέρα θα είναι διαθέσιμα 10 αυτοκίνητα. Που αν κάνεις export και τα 10 θα πάρεις 100 χιλιάρικα bonus επιπλέον. Πιστεύω ότι δεν είναι καλός τρόπος για να βγάλεις λεφτά. Θα σου πάρει πάρα πολλές ώρες να τα βρεις όλα. Ενώ αν αλλάξει lobby γίνεται reset στα σημεία που σπαουνάρουν τα αυτοκίνητα. Οπότε θα πρέπει να ξαναψάξεις τα ίδια σημεία πάλι. Κάποιες εβδομάδες όμως η Rockstar δίνει διπλά λεφτά για τα Exotic Export, οπότε να έχεις το νου σου να ακολουθείς το κανάλι για να ενημερώνεσαι. Βλέπεις ότι ανεβαίνει και το Reputation Level κάθε φορά που κάνεις κάποια δουλειά του Autoshop και είναι ξεχωριστό από τα RP. Πάμε να δούμε και τα Client Job, τα αυτοκίνητα που φτιάχνεις που σου φέρνουν οι πελάτες. Hello. Και ζητάνε κάτι συγκεκριμένο. Αν σου αρέσει κάποιο αμάξι μπορείς να το αγοράσεις. Εδώ σου έρχονται και πολλά αυτοκίνητα removed που υπήρχαν παλιότερα στο παιχνίδι, αλλά το παιχνίδι τα έχει καταργήσει. Αλλά εγώ θα πρότεινα να μην τα αγοράζεις, να περιμένεις κάποια εβδομάδα που θα τα ξαναβγάλει και θα είναι σε έκπτωση.
Αυτά τα αυτοκίνητα θα είναι είτε χαμηλής, είτε μεσαίας, είτε ανώτερης κατηγορίας. Και μετά θα βγάλεις ένα κέρδος 20, 25 ή 30 χιλιάρικα, ανάλογα με την κατηγορία του αυτοκινήτου. Τώρα, αν δεν έχεις πάρει δεύτερο αναβατόριο, θα έχεις ένα και θα σου έρχεται ένα αμάξι κάθε 48 λεπτά. Και αυτό στο περίπου δεν είναι με ραντεβού. Εάν έχεις αγοράσει και το δεύτερο αναβατόριο, εννοείται πως θα σου έρθει και δεύτερο αμάξι μέσα σε αυτό το διάστημα. Και αν έχεις αγοράσει και τα 2 άτομα για προσωπικό, μπορείς να στείλεις τα αυτοκίνητα με το προσωπικό, να τα παραδώσει και να γλιτώσεις πολύ χρόνο. Πάντως, αν το πας εσύ ο ίδιος, μπορείς να προσέχεις να μην κάνεις damage και να ανεβάσεις και το reputation level, που ξεκλειδώνει κάποια livery, κάποια χρώματα για τα αυτοκίνητα και κάποια ρούχα για να αγοράσεις από το LS Car Meet. Και πάμε στο Union Depository, που στο πρώτο prep μπορείς να μπεις από την ταράτσα αν έχεις κάτι πετούμενο. Αλλιώς, αν οδηγάς, μπορείς να μπεις και από την είσοδο κάτω. Στο διαμέρισμα τα NPC κάνουν πολύ damage, αλλά αν μάθεις πως σπαουνάρουνε, δεν θα έχεις πρόβλημα. Κάτι που ισχύει και για το φινάλε που θα δεις σε λίγο. Αλλιώς θα έχεις πρόβλημα. Μετά μπαίνεις στο δωμάτιο, παίρνεις το elevator key από τον τραπεζίτη και κατεβαίνεις κάτω που θα κάνεις combat στο garage. Για να κλείψεις το jeep και να το οδηγήσεις στο Union Depository, όπου θα το παρκάρεις στο garage του εκεί. Για περισσότερες λεπτομέρειες δες και το βίντεο για τα δύσκολα contract. Και πάμε στο δεύτερο prep που πας στο LSIA για να κλείψεις ένα ελικόπτερο της αστυνομίας. Το οδηγάς προς τους ουρανοξύστες, όπου θα χάσει εύκολα την αστυνομία. Και εδώ πρέπει να σταθεροποιήσεις το ελικόπτερο, να σκανάρεις την πινακίδα του μπλε Porsche και να ακολουθείς το αυτοκίνητο χωρίς να σε καταλάβει ο τραπεζίτης, επειδή υπάρχει para-detection. Αυτός θα πάει σε ένα ξενοδοχείο που θα τον πάρει φωτογραφία να μπαλαμουτιάζεται. Εκεί τελειώνει το δεύτερο prep. Πάμε στο φινάλε του Union Depository, που σε αναλογία χρόνου χρήματος είναι από τους καλύτερους του GTA Online και πλησιάζει αυτούς του Κάγιο Περίκο. Από όπλα διαλέγεις Hustler, πάρε και Super Heavy Armor και είσαι καβατζωμένος γιατί θα σου χρειαστεί. Το αυτοκίνητο θα σου χρειαστεί μόνο για να πας, για τη διαφυγή δεν θα το χρειαστείς. Οπότε θα διαλέξω ό,τι χειρότερο έχω. Όλα τα αυτοκίνητα που χρησιμοποιώ στα contract τα έχω πάρει σε προσφορές όταν έχει εβδομάδα με εκπτώσεις τα συγκεκριμένα αυτοκίνητα. Τώρα πάμε στο Arcadius να πάρουμε το αμάξι που έχουμε καβατζώσει εκεί. Είδες πόσο κοντά είναι. Εδώ που σου δείχνει να παρκάρεις πάντα θα βρίσκεται ένα άλλο αμάξι. Το σμπρώχνεις και βάζεις το δικό σου. Και το αμάξι σου το ξεχνάς εδώ, δεν το παίρνεις μετά όπως σου λέει το παιχνίδι, για να ξεφύγεις, γιατί αν το κάνεις αυτό θα το πιείς. Τώρα πρόσεξε πως θα μπω στο Union Depository για πιο γρήγορα. Κόλλα το στον τοίχο στο σημείο αυτό εδώ ακριβώς. Περπάτα στο κίτρινο να πάρεις το checkpoint. Και από εδώ μπαίνεις κατευθείαν στον ανελκυστήρα. Γιατί αν πας να μπεις κανονικά, το παιχνίδι σε κόβει και περπατάς πολύ αργά. Τώρα μόλις μπεις εδώ, επειδή θα γκλιτσάρει η εικόνα, πήγαινε τέρμα δεξιά και μπροστά. Για να σου βγάλει παίρνα την κάρτα και συνεχίζει το παιχνίδι κανονικά. Αν έρθεις και με άλλους παίχτες, θα έχει περισσότερο loot και θα βγάλεις περισσότερα λεφτά στο τέλος. Και αν είναι και εβδομάδα με διπλά λεφτά, στα Auto Shop Contract, θα βγάλεις πάρα πολλά λεφτά. Μαζεύουμε το loot και πλησιάζει η ώρα της κρίσης. Σε λίγο θα δεις ακριβώς πώς πρέπει να βγεις από το Union Depository. Γιατί αν δεν το δεις θα πεθάνεις πάρα πολύ εύκολα και θα μπεις σε έναν αέναο κύκλο που δεν θα τελειώνει ποτέ. Αυτός είναι και ο λόγος που το έχω βάλει στα δύσκολα, γιατί είναι από τα πιο ζόρικα όντως, αν δεν ξέρεις τι πρέπει να κάνεις, αλλά αν ξέρεις γίνεται από τα πιο εύκολα. Μπορούμε να κάνουμε και skip στο cutscene. Στάσου εδώ πέρα σε αυτό το χώρο και φάει πρώτα αυτόν. Και ακριβώς πίσω του πιο μακριά είναι άλλος ένας. Αν δεν ξεμπερδέψεις με αυτούς τους δύο, δεν πας πουθενά, φίλε.
Μετά έλα λίγο εδώ στη γωνία και καβατζώσου εδώ να τους τρως με τη σειρά πριν προχωρήσεις πιο μπροστά. Αφού ξεμπερδέψεις με αυτούς, θα πας να καλυφθείς εδώ μπροστά στο κίτρινο. Πρέπει οπωσδήποτε να ξεμπερδέψεις από εδώ για να πας πιο μέσα. Από εδώ πρέπει να φας αυτό στο βάθος και να προχωρήσεις προς αυτή την έξοδο εδώ. Πρώτα έρχονται περιπολικά με ένστολους. Δεν έχουν πολύ health και τους τρως εύκολα. Εν τω μεταξύ καταλαβαίνω ότι από πίσω έχουν ξετρυπώσει κι άλλοι και με πυροβολάνε. Και πάω μπροστά για να καθαρίσω ό,τι μπορώ. Έχει ένα περιπολικό εδώ απέναντι αριστερά και 3 εκαμίτες που θα βγούνε και δεν θέλεις να σε περιμένουν μετά εδώ. Τώρα να κάνεις το λάθος και βγεις εδώ έξω και να πας να πάρεις το αμάξι σου από απέναντι από το Arcadius, όπως σου λέει το παιχνίδι, επειδή κοίτας το μήνυμα σου εμφανίζει το αμάξι σου με μπλε χρώμα για να πας να το πάρεις. Αλλά αν το κάνεις αυτό την έβαψες, απέναντι έχει κάτι σνάιπερ, έχει ελικόπτερα, έχει και άλλους αστυνομικούς, οπότε δεν θα φύγουμε έτσι. Από όλα τα οχήματα που υπάρχουν εδώ πέρα δεν ανοίγουν οι πόρτες για να φύγεις, αλλά από ένα περιπολικό ανοίγουν και βρίσκεται από εδώ που πάω εγώ. Απλά κοιτάς και πίσω να μην υπάρχουν άλλοι καμίτες που έρχονται. Πρώτα καθαρίζεις τους 2 ένστολους εδώ και μετά άλλους 4 εκαμίτες που θα έρθουν από πίσω, μόλις πλησιάσεις το περιπολικό. Εδώ προσέχεις να μην έχεις πολύ χαμηλό health, παίρνεις το περιπολικό και την κάνεις. Αλλά αυτό θα γίνεται μόνο αν παίζεις solo. Αν κάνεις το Union Depository με περισσότερα άτομα, το περιπολικό που θα μπορείς να πάρεις θα είναι αυτό εδώ. Οπότε θα πρέπει να καθαρίσετε από αυτή τη μεριά. Τις περισσότερες φορές έχει ένα μπλόκο που δεν το έχει όμως τώρα που το κάνω εγώ και βρίσκεται ακριβώς εδώ. Αν υπάρχει το μπλόκο, πρόσεχε γιατί μπορούν να σου σκάσουν τα λάστιχα. Τώρα πάω για το αστυνομικό τμήμα να πάρω το ελικόπτερο που βρίσκεται αν στρίψεις εδώ αριστερά πάνω. Αυτός είναι ο ένας τρόπος για να ξεφεύγεις και από το Diamond Casino Heist. Όμως στο Casino Heist μπορεί να μην υπάρχει πάντα το ελικόπτερο εδώ. Στο Union Depository θα υπάρχει σίγουρα. Εδώ έχεις και το βάρος που σε τραβάει πίσω και πας πολύ σιγά. Το ίδιο και με το Diamond Casino Heist, όπως φεύγεις από εδώ. Το μαθαίνεις εύκολα. Μαντραπίδας. Όταν κάνω Casino Heist με random, μερικοί δεν το καταλαβαίνουν για να έρθω από εδώ και πάω να τους μαζέψω με το ελικόπτερο. Εδώ πυροβολάς και το jump για να μπεις πιο γρήγορα και δεν χρειάζεται να δεις το animation που σπάς το jump για να μπεις μέσα. Πετά γρήγορα να ξεφύγεις από τα ελικόπτερα και πήγαινε προς το κίτρινο σημάδι. Πρέπει πρώτα να σε χάσει αστυνομία και μετά θα μπορείς να παραδώσεις. Από τη στιγμή που δεν θα σε βλέπουν, θα σε έχουν χάσει μέχρι να φτάσεις εκεί, οπότε τελειώνει και γρήγορα. Για να πάρεις 270 χιλιάρικα στο χέρι, αν και στην αρχή σου έλεγε 3 εκατοστάρικα, στο τέλος παίρνεις 2,70, επειδή κρατάνε τα ποσοστά τους και οι μεσάζοντες.
Αλλά έχεις βγάλει και 20.000 από τα δύο prep, οπότε πάει μία ή άλλη. Πλησιάζουμε προς το τέλος του καλύτερου contract από το Autoshop. Ελπίζω να βοήθησα αρκετά για να δεις πως γίνεται κάτω από 20 λεπτό. Γι' αυτό μην ξεχάσεις να κάνεις like, εγγραφή στο νέο κανάλι για το GTA Online και να βοηθήσεις να βγάζω και περισσότερα βιντεάκια. Πάμε να παραδώσουμε τώρα στη θίτσα του FBI. Ευχαριστώ. Ό,τι απορία έχεις ρώτα στα σχόλια. Να είστε καλά και τα λέμε σύντομα.